Και τώρα να υποδεχθούμε με ένα χειροκρότημα τον εκπρόσωπο της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής και το οποίος θα απευθύνει χαιρετισμό. Κύριε Δήμαρχε, κύριοι επίσημοι προσκεκλημένοι, κυρία εκπρόσωπε της Κινέζικης Οργανωτικής Επιτροπής της Ολυμπιάδας του Πεκίνου, Λιάν Χιου, Ολυμπιονίκη μας Δημοσθένη Ταμπάκο, σε ευχαριστούμε για την παρουσία σου. Φίλοι κάτοικοι του Δίου, εσάς σας ευχαριστούμε περισσότερο για την παρουσία σας, γιατί με τη σημερινή σας παρουσία δίνετε για ακόμη μια φορά το βροντερό παρόν στην ιστορία, στο κάλεσμα της ιστορίας. Και το πέρασμα της φλόγας από την περιοχή αυτή είναι μια ιστορική στιγμή. Ξαναζωντανεύουν οι μνήμες των Μακεδόνων βασιλιάδων στους πρόποδες του Ολύμπου και τονίζουν για μία ακόμη φορά την ελληνικότητα της Μακεδονίας μας. Από μέρους της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής σας μεταφέρω εγκάρδιο χαιρετισμό. Οι 29η θερινοί Ολυμπιακοί Αγώνες του Πεκίνου μας ξαναμεταφέρουν στο κλίμα των ημερών της Ολυμπιάδας της Αθήνας του 2004. Ξαναζούμε τις ανεπανάληπτες στιγμές της ελληνικής ιστορίας. Αυτή εδώ η φλόγα, η λαμπαδιδρομία, η Ολυμπία, οι Ολυμπιάδες κάνουν εμάς τους Έλληνες να αισθανόμαστε υπερήφανοι για την καταγωγή μας. Μεταλαμπαδεύσαμε σε ολόκληρο τον κόσμο τον πολιτισμό, τον αλτρουισμό, αλλά και τη μεγάλη ιδέα της ειρήνης και της συναδελφικότητας των λαών. Η Ολυμπιακή φλόγα θεωρήθηκε παγκόσμιο σύμβολο, σύμβολο ειρήνης, σύμβολο κατανόησης και αδελφοσύνης των νέων όλου του κόσμου και όλων των ανθρώπων. Θεωρήθηκε επίσης σύμβολο της νεότητας για να σταθεί πάνω από συμφέροντα, πάνω από τις προλήψεις και τις προκαταλήψεις. Προβάλλεται ως σύμβολο άμυλας, όχι για να τονιστεί η επιβολή του ισχυρού στους ασθενέστερους, αλλά για την κυριάρχηση του ευγενικού, του μεγάλου, του ωραίου και του αληθινού στους κατώτερους ανταγωνισμούς των ανθρώπων που προκαλούν τους άσκοπους πολέμους, τις αιματοχυσίες και τον εξευτελισμό της ανθρώπινης ζωής. Έτσι, η ανθρώπινη φλόγα φωτίζει τον δρόμο όλων των νέων του κόσμου και υπερτονίζει την υπέρτατη ιδέα των Ολυμπιακών Αγώνων, ότι ο άνθρωπος είναι η υψηλότερη αξία της ζωής. Την πολύτιμη αυτή παρακαταθήκη πρέπει να διαφυλάξει ο άνθρωπος καθαρή, αγνή και με πίστη στον προορισμό του, μεστή από δημιουργικές ιδέες, φωτισμένες από αισθήματα αλτρουισμού και αδελφοσύνης, φλεγόμενοι από το ιερό πύρ της αγάπης για όλους τους άλλους ανθρώπους. Αγαπητοί φίλοι, σε λίγες μέρες η Ολυμπιακή Λαμπαδιδρομία ολοκληρώνεται για τη χώρα μας. Στις 30 του μηνός το Παναθηναϊκό Στάδιο της Αθήνας, εκεί όπου αναβίωσαν οι σύγχρονοι Ολυμπιακοί Αγώνες το 1896, σε μια υπέρλαμπη τελετή, ο πρόεδρος της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, κύριος Μήνος Κυριακού, θα παραδώσει την ιερή φλόγα στον πρόεδρο της Οργανωτικής Επιτροπής των Ολυμπιακών Αγώνων του Πεκίνου του 2008, κύριο Λιου Τσι, για να συνεχίσει το ταξίδι της προς το Πεκίνο και να ανάψει το βωμό για την έναρξη των 29ων θερινών Ολυμπιακών Αγώνων του Πεκίνου τους 8 Αυγούστου του 2008. Καλό ταξίδι φλόγα, καλή επιτυχία οργανωτές φίλοι μας Κινέζοι, καλή επιτυχία Έλληνες αθλητές που θα συμμετέχετε στους αγώνες. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια και χαρά σας. Ευχαριστούμε τον εκπρόσωπο της Ελληνικής Ολυμπιακής